Κρόκος, το χρυσάφι της ελληνικής γης, συγκαταλέγεται στα πιο δημοφιλή και πολύτιμα μπαχαρικά των αρχαίων πολιτισμών για το άρωμα, το χρώμα, τη γεύση, τις φαρμακευτικές και αφροδισιακές του ιδιότητες. Πριν από 300 χρόνια, βολβούς του φυτού έφεραν στην Κοζάνη έμποροι της εποχής από τις πόλεις της κεντρικής Ευρώπης. Η ίδρυση και λειτουργία το 1971 του αναγκαστικού συνεταιρισμού δημιούργησε νέα δεδομένα στους παραγωγούς. Ο συνεταιρισμός έχει την ευθύνη της συγκέντρωσης, επεξεργασίας, τυποποίησης και διάθεσης του προϊόντος. Τον βιολογικό κρόκο Κοζάνης συλλέγουν οι παραγωγοί κάθε φθινόπωρο. Πρόκειται για εκμετάλλευση που έχει περισσότερο οικογενειακό χαρακτήρα. Η τυποποίηση και η επεξεργασία του φυτού γίνονται στις ιδιόκτητες εγκαταστάσεις του συνεταιρισμού. Όλη η αλυσίδα παραγωγής ελέγχεται από ISO 9001. Οι συσκευασίες είναι πάνω από 10 και καλύπτουν τις ιδιαίτερες ανάγκες του καταναλωτή. Μπορεί να βρει κανείς συσκευασίες από 5 γραμμάρια έως και συσκευασίες των 28 γραμμαρίων. Ο συνεταιρισμός χρηματοδοτεί προγράμματα έρευνας που εκπονούνται στα εργαστήρια της Ιατρικής και Φαρμακευτικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης καθώς και του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών, όπου εξετάζεται η αντιοξειδωτική και αντιθρομβωτική δράση που ασκούν οι ουσίες του φυτού. Είναι μέλος της Europam, της Πανευρωπαϊκής Ένωσης Αρωματικών Φυτών. Ο κρόκος Κοζάνης καλλιεργείται εδώ και 4 αιώνες κάτω από τον πλούσιο ελληνικό ήλιο. Το κόκκινο ελληνικό σαφράν, αγνό προϊόν της ελληνικής γης, κατατάσσεται στην καλύτερη ποιότητα σαφράν στον κόσμο και είναι ο μοναδικός κρόκος με πιστοποίηση βιολογικής καλλιέργειας και ονομασίας προέλευσης ως κρόκος Κοζάνης. Πρόκειται για πολύτιμο μπαχαρικό που δίνει μια ιδιαίτερη γεύση, άρωμα και χρώμα στο φαγητό, στα γλυκά, στα ροφήματα, στην ποτοποιία και στην τυροκομεία. Βρίσκει πολλές εφαρμογές στην ιατρική και φαρμακευτική επιστήμη. Ο κρόκος Κοζάνης είναι η γεύση υγείας, είναι η γεύση ζωής.